Μαζί μας ο κύριος Ανδρέας Γεωργιάδης, Διευθυντής Συνδρομητικής Τηλεόρασης Vodafone. Κύριε Γεωργιάδη, καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ την επικοινωνία. Καλημέρα λοιπόν, και στους ακροατές σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Σε τι συνίσταται η πειρατεία, κύριε Γεωργιάδη? Λοιπόν, άκουσα με προσοχή και τους προηγούμενους καλεσμένους σας. Ναι. Είναι ένα αρκετά ενδιαφέρον θέμα, τουλάχιστον για μας είναι στην ουσία αυτό που κάνουμε. Αν αναλύσουμε το φαινόμενο της πειρατείας, εμείς θα λέγαμε κιόλας ότι υπάρχουν και τρεις περιπτώσεις ουσιαστικά πειρατείας. Είναι η άμεση από τη μία πλευρά, είναι η άμεση πρόσβαση δηλαδή του πειρατή σε site διανομής ταινιών και σειρών ή σε site live stream αθλητικών αγώνων. Είναι η έμεση που είναι η πρόσβαση του πειρατή σε περιεχόμενο μέσω παράνομων συνδρομών, με τη χρήση κάποιου αποδικοποιητή τις περισσότερες περιπτώσεις, Android ή άλλων, αυτά που αποκαλούμε εμείς grey boxes. Και είναι βέβαια και η δημόσια παράνομη προβολή μέσα από μπαρ και καφέ, δηλαδή που διαθέτουν με κάποιον από τους παραπάνω τρόπους, μάλλον μια πρόσβαση σε παράνομο περιεχόμενο στους πελάτες τους. Φυσικά στις δύο πρώτες περιπτώσεις έχουμε μάλλον μια παράνομη χρήση ταινιών και σειρών περισσότερο. Στην τρίτη περίπτωση σχεδόν αποκλειστικά μιλάμε για αναμετάδοση και διάθεση αγώνων. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι το φαινόμενο της πειρατείας μας αφορά όλους επί της ουσίας. Νομίζω το είπαμε σχεδόν όλοι αυτό το κομμάτι και δεν είναι πολύ διαφορετικό. Άκουσα πριν από τις διαφημίσεις προφανώς την δήλωσή σας σχετικά με αυτό το βιβλίο και την σπουδαία πρωτοβουλία του Sky. Δεν είναι κάτι διαφορετικό. Αν αυτή τη στιγμή αυτό το βιβλίο, παραδείγματος χάρη, το διέθετε κάποιος δωρεάν, τα έσοδα αυτά που θα πηγαίνανε για αυτόν τον καλό σκοπό που είπατε, δεν θα μπορούσαν να διατεθούν. Δεν είναι κάτι διαφορετικό για όλους μας. Εμείς στο Vodafone TV διαθέτουμε, για να καταλάβετε, τον μεγαλύτερο εγχώριο on-demand κατάλογο. Με πάνω από 10.000 ώρες δωρεάν ταινιών, σειρών και το καθεξής. Από το 2020 είμαστε το πρωτοπολιστικό σπίτι της Ελλάδας, άρα ενός από τα πιο δημοφιλή προγράμματα παγκοσμίως. Και προγράμματα βασικά και όλες τις σειρές δηλαδή της HBO που έχουν αποτελέσει στο παρελθόν πρωταγωνιστικές περιπτώσεις πειρατείας παγκοσμίως. Έτσι να θυμίσουμε όλοι το Game of Thrones που από το 2011 μέχρι το 2019 είχε πρωταγωνιστήσει ουσιαστικά στα charts των πειρατικών sites παγκοσμίως. Το φαινόμενο λοιπόν της πειρατείας για μας είναι πάρα πολύ ψηλά στις προτεραιότητές μας και φροντίζουμε με το κομμάτι της τεχνολογίας που αφορά τη δικιά μας πλατφόρμα, άρα από το κλειστό δίκτυο που διατηρούμε με τους συνεργάτες μας, τους μηχανισμούς fingerprinting περιεχομένου που διαθέτουμε, αλλά και τον ιδιόκτητο εξοπλισμό που χρησιμοποιούν οι πελάτες μας, να διασφαλίζουμε την ασφαλή διακίνηση και διανομή του περιεχομένου μας. Ναι, παρόλα αυτά κλέβεται όμως. Παρόλα αυτά ακριβώς κλέβεται. Πολύ σωστά. Τώρα, και αυτό γιατί είναι ένα παιχνίδι πάντα, πρέπει να σκεφτόμαστε το κομμάτι της τεχνολογίας και της πειρατείας. Την πειρατεία, δηλαδή, ουσιαστικά σαν ένα κομμάτι της τεχνολογίας, είναι πάντα ένα παιχνίδι αυτό που αποκαλούμε της γάτας με το ποντίκι. Σωστά. Και θα συνεχίσει να είναι έτσι. Ναι, και όπως μου λένε εδώ ακροατές, εδώ φίλοι μας που συμμετέχουν σε αυτή την συζήτηση, μπορεί οι δίλες πειρατείας να είναι εκείνα τα καταστήματα στη γειτονιά, τα οποία λειτουργούν και, πώς να το πω, και βοηθητικά στο να έρθει σε επαφή ο ενδιαφερόμενος με την πειρατεία. Αλλά μπορούμε να συνεχίσουμε μετά τις 9, σας παρακαλώ, μετά το δελτίο. Βεβαίως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Ανδρέα Γεωργιάδη, ο κύριος Γεωργιάδης είναι Διευθυντής Συνδρομητικής Τηλεόρασης στην Vodafone. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε την συζήτησή μας. Καλημέρα σας και πάλι. Καλημέρα, καλημέρα και πάλι. Αρχικά βέβαια το συμφωνώ απόλυτα με την τοποθέτηση αυτή, οπότε ναι. Είναι πολύ σημαντικό να το ακούει. Όχι, πρέπει να ξεκινήσουμε από το θέμα, από την ηθική τάξη πρώτα απ' όλα και μετά θα τα βρούμε όλα τα υπόλοιπα. Έτσι δεν είναι, πρέπει να καθορίσουμε την ηθική μας συμπεριφορά, κύριε Γεωργιάδη, πώς θα το γίνει. Ακριβώς, ναι. Έτσι ακριβώς είναι. Σίγουρα και το θέμα της πειρατείας περνάει μέσα από την εκπαίδευση. Μέσα και από την εκπαίδευση. Ναι, γιατί δεν λένε, ας πούμε, Φερρυππίν, να το πω έτσι ευθέως για εσάς. Δεν λένε η Vodafone είναι ακριβή, η Κοσμοτέ είναι ακριβή, ο ένας είναι ακριβός, ο άλλος είναι ακριβός και δεν παίρνω το προϊόν γιατί είναι ακριβό, αλλά πάω να το πάρω στη ζούλα. Δεν γίνεται, έτσι δεν είναι. Έτσι, αυτό στυλιτεύω, αυτό στυλιτεύω. Ναι. Να πούμε βέβαια ότι εγώ θα συμφωνήσω και με την πρώτη τοποθέτηση. Δηλαδή, ουσιαστικά το φαινόμενο αντιμετωπίζεται σε δύο επίπεδα για μας. Το πρώτο είναι όντως αντιδραστικά, έτσι, κατόπιν του φαινομένου. Σε αυτό το κομμάτι, δυστυχώς, αποκλειστικά κοιτάμε όλη την πολιτεία. Είναι η μόνη που μπορεί να αντιδράσει με τη θέσπιση κανόνων δικαίου απέναντι στο φαινόμενο. Εννοείται ότι έχουμε μεταφέρει και εμείς, όπως πιστεύω και όλοι οι πάροχοι συνδρομητικών υπηρεσιών περιεχομένου, την θέση μας, ότι είμαστε εδώ να συνδράμουμε δηλαδή και όποτε και με οποιοδήποτε τρόπο θα ζητηθεί στο κομμάτι αυτό. Παρ' όλα αυτά, και ίσως θα ήταν άξιο να μείνουμε λίγο ίσως σε αυτό που αποκαλούμε dynamic site blocking, αν θέλετε, λίγο παραπάνω, στο δυναμικό δηλαδή site blocking,
Παρ' όλα αυτά, να μείνω λίγο περισσότερο σε αυτό που είπατε πριν εσείς, το προληπτικό όλο κομμάτι, που για μας αποτελείται, είναι ουσιαστικά δύο πράγματα. Είναι το κομμάτι της εκπαίδευσης, όπως πολύ σωστά είπατε, και εδώ πέρα όντως μπορούμε με οργανισμούς όπως είναι ο Οργανισμός Πνευματικής Διακρισίας ή το ΕΣΟΥΡΟΥ ή το Υπουργείο Πολιτισμού ακόμα να έρθουμε να φροντίσουμε να οργανώσουμε μια καμπάνια εκπαίδευσης των ανθρώπων γύρω από αυτό. Το δεύτερο όμως, το αναφέρθηκε πριν και το είπατε και εσείς, είναι όντως και εμείς σαν εταιρείες τι μπορούμε να κάνουμε για να βελτιώσουμε σε αυτό το κομμάτι και την ανταγωνιστικότητα, αλλά και προφανώς τη δημοφιλία και τη φιλικότητα των υπηρεσιών μας. Να αναφέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Στο παρελθόν, μια συνδρομή, ίσως και όχι πολύ μακρινό παρελθόν, μια συνδρομή συνδρομητικού περιεχομένου στη χώρα μας κόστιζε περίπου 25 με 50 ευρώ το μήνα. Σήμερα, εμείς στο Vodafone TV, παραδείγματος χάρη, διαθέτουμε όλο μας τον on-demand κατάλογο, όλο το περιεχόμενο της HBO, με τις νέες σειρές, τις ταινίες, τα shows, παιδικά κανάλια, ντοκιμαντέρ, με 6,30 ευρώ το μήνα, με τον πρώτο δοκιμαστικό μήνα εντελώς δωρεάν και χωρίς καμία δέσμευση. Και σε συνέχεια αυτού κιόλας έχουμε και πρόσβαση μέσα από τον αποτυπωτή μας στις υπηρεσίες όπως είναι το Netflix, το Amazon, άρα ένα σύγχρονο μενού με πολλές δυνατότητες, γιατί το είπατε και πολύ σωστά, πρέπει να είναι και οι υπηρεσίες να είναι ενός επίπεδου, γιατί ο κόσμος ζητάει πια υπηρεσίες ενός επίπεδου, έχει πια να συγκρίνει με τις υπηρεσίες που μας έρχονται από την ΛΟΔΑΠΗ. Συνεπώς είναι και στο χέρι μας, εγώ αυτό θέλω απλά να τονίσω, είναι και στο χέρι μας και στο χέρι των παρόχων, δηλαδή των εγχώριων παρόχων, όντως να δημιουργήσουμε πιο ανταγωνιστικά. Αυτό είναι το ένα σκέλος. Αυτό είναι το ένα σκέλος, κύριε Γεωργιάδη. Το άλλο σκέλος είναι τι κάνει η πολιτεία. Και αν καταλαβαίνω καλά, είναι ότι θέλετε, ζητάτε μια πιο ουσιαστική δράση. Δηλαδή να σταματάει η παράνομη προβολή αμέσως. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Ναι. Να μείνουμε εδώ λίγο λοιπόν σε αυτό που είπα και πριν, αυτό το δυναμικό site blocking που λέμε, για να το καταλάβει λίγο, να το καταλάβουν λίγο απλά και οι ακροατές σας. Μιλάμε ουσιαστικά για ένα μηχανισμό που, εκτός από που θα μας δίνει τη δυνατότητα, εκτός από ουσιαστικά να κλείνουμε άμεσα το site από το οποίο ξεκινάει η παράνομη διανομή, θα μας δίνει σε πολύ γρήγορο χρόνο, σχεδόν αυτόματα, τη δυνατότητα να κλείνουμε και τα παράγωγά του. Τι εννοούμε παράγωγά του, εννοούμε άλλα sites που ανοίγουν σχεδόν αυτόματα με άλλα IP addresses. Και που επί της ουσίας συνεχίζεται η προβολή του παράνομου προϊόντος. Πολύ σωστά. Ναι. Και από τις ουσίες συνεχίζουν σχεδόν άμεσα κιόλας. Ναι. Γιατί υπάρχουν σαν νομοθεσία με την κυβέρνηση την παρούσα και την υπογραφή του κυρίου για το Μαναλάκη προχθές. Επιτυγχάνεται η διακοπή του παράνομου. Αλλά το θέμα είναι ότι ο παράνομος πάει αμέσως στο επόμενο στάδιο και συνεχίζει την προβολή χρησιμοποιώντας τεχνολογία επί της ουσίας. Ακριβώς έτσι, ναι. Ακριβώς έτσι είναι. Και δεδομένου μάλιστα και όλος του γεγονότος ότι η τεχνολογία τρέχει με γρήγορους ρυθμούς και πάντα, όπως είπαμε και πριν στη συνομιλία μας, θα είναι πάντα ένα παιχνίδι της γάτας με το ποντίκι, οι νόμοι κατά της πειρατείας πάντα θα έχουν περιθώριο βελτίωσης. Έχουμε λοιπόν πια, όπως είπατε πολύ σωστά, την τροποποίηση του 21-21 του 1993, που θεσπίστηκαν επιτέλους μια διαδικασία fast track, όπως λέμε, πιο γρήγορες διαδικασίες για διακοπή πρόσβασης σε παράνομο πειρατικό υλικό. Προβλέπεται η σύσταση μιας επιτροπής για τη διαδικτυακή προσβολή των πνευματικών της πνευματικής ιδιοκτησίας, ένα σύστημα επιφυλακής της ΕΕΤΑΦΤΑΦ. Προβλέπονται πια αυτά τα πράγματα. Χρειαζόμαστε όμως αυτή τη στιγμή, κατά την άποψή μας, το άμεσο επόμενο βήμα που χρειαζόμαστε είναι την κοινή υπουργική απόφαση για την εφαρμογή αυτής της διαδικασίας. Η οποία προφανώς όσο δεν εκδίδεται, τόσο αποτελεί τροχοπέδι στην εφαρμογή αυτού που ακριβώς είπατε πριν, αυτής της άμεσης διακοπής της παράνομης διάθεσης επί της ουσίας. Και είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο το οποίο δεν είναι εύκολο στην αντιμετώπιση του. Παρ' όλα αυτά έχουμε συγκεκριμένα βήματα που οφείλουμε να κάνουμε εμείς χέρι-χέρι με την πολιτεία για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε και στη χώρα μας. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ κύριε Γεωργιάδη. Καλημέρα σας. Χάρηκα που τα είπαμε. Ναι, καλησπέρα κύριε Κωνσταντίνε και σε εσάς.